Ορίστε. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα. Μια παραγγελία. Ορίστε. 3 πίτσες, 4 εποχές θέλω. Και ναι, μου τελειώσανε, αγόρι μου. Ορίστε. Μου τελειώσανε. Έχουμε καθόλου με ατζούγες και ανανά? Έχω αρχίδια. Γιατί, κύριε? Άντε ρε μαλάκα. Γαμώ το μουνί που σε πέταγε. Μαλάκα. Κύριε μου. 35 ευρώ θα δώσω και θα σε πιάσω. Άντε ρε μαλάκα. Θα μου πεις ας φέρει άλλα από εδώ και άλλα από εδώ να τα καθαρίσουμε. Ορίστε. Έλα, Σοφοκλή. Ναι. Έτοιμες οι πίτσες? Ναι, αγόρι μου, να έρθει να τις πάρεις. 2 μαργαρίτα, θα στείλω ένα παιδί. Τις έχω φτιάξει. Είναι οι 2 μαργαρίτα, είναι και οι 2 4 εποχές. Ναι. Το κέρατό στο τράγιο. Άντε γαμίσου ρε μουνόπανο. Γαμώ το σπίτι σου και γαμώ την οικογένειά σου, μπινέ. Έλα να σου βγάλω τάντερα ρε πούσι με το μαχαίρι. Γαμώ το Χριστό σου. Γιατί με βρίζετε, κύριε? Έχεις πίτσα με βρουβούλι? Πάψε ρε. Ρε το 2007 ρε υπάρχουνε μαλάκες ακόμα. Για όνομα του Θεού ρε βλάκα. Ηλίθιε. Έχεις. Πίνω. Καλησπέρα, Σοφόκλα. Καλησπέρα. Μην μιλάς έτσι πρόσφυγα. Πρέπει να είσαι μεγάλος κερατάς και δεν παίρνεις το κουράγιο να έρθεις εδώ για να σου κόψω τα αρχίδια, να σε γαμίσω πούστη. Σου γαμούσα τη μάνα. Πρέπει να σου πω ποιος είσαι. Συνεδρόμουσα μαλάκα, είσαι πάσταγος. Έλα εδώ πούστη να βάλεις την πρόσωπο. Έλα πούστη εδώ να σου κόψω την κοιλιά. Έλα γαμώ τα παντελόνια σου πούστη που θέλεις κοροδάχτυλο. Έλα πούστη, σε περιμένω στην πόρτα. Έλα να σε παιχνίσω πούστη. Κάτσε ρε. Ναι, Σοφοκλή, καλησπέρα. Καλησπέρα. Τη μεγάλη εβδομάδα θα είσαι ανοιχτά? Ορίστε. Τη μεγάλη εβδομάδα θα είσαι ανοιχτά γιατί θέλω καμιά πίθα ανοιχτή σήμερα, φιλέ. Ναι, θα ρωτήσουμε εδώ, έχουμε έναν. Έλα βρε μαλάκα, σου πούνε από τώρα για τη μεγάλη εβδομάδα. Ας τα διάλο γελίε. Ένα βαρύσι καμένε. Ρε στα διάλο μαλάκα, να σου κόψω τα αρχίδια πούστη με το μαχαίρι. Έλα βρε γαμημένε. Έλα γαμώ το σπίτι σου πούστη. Ρε ένα βαρύ γαμιόνι. Με θαλασσινά. Ρε γαμίσου που σαλουριά. Που σου βάζει κόμενα κολοδάχτυλο. Έλα ρε φιλά, τη φτιάξουμε. Σοφοκλή, δεν σου παρακλείσει τη δισταριά, με έφαγε τσίκνα, θέλω να κοιμηθώ ρε. Μονόπανο, πολύ του κόκορα, ξέρεις πως κόλους έχω γαμίσει σαν και σένανε. Γιατί δεν... Πολύ του κόκορα. Ρα μονόπανο, έλα να σου δώσω 5 σφαίρες να σου πάω τον κόλλο άμα είσαι άντρας. Έλα μονόπανο εδώ και πες μου ότι είσαι εσύ άμα φύγεις ζωντανό. Που πρέπει να σου έχω γαμίσει τη μάνα και την αδελφή. Γιατί δεν έχω αφήσει κόλλο αγάμητο. Γιατί με βρίσκετε κύριε?